Έλα και πού είστε ρε τσακάγια μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Σε αυτό το επεισόδιο λοιπόν παιδιά θα ασχοληθούμε με δύο πραγματάκια. Το ένα είναι παιδιά ότι πήρα τη μεγάλη απόφαση επιτέλους να στείλω τις φρέζες μου σε τεχνικό για επισκευή, έτσι, μετά από πάρα πολύ καιρό. Και το άλλο που έχω να κάνω φίλοι μου είναι να αρχίσω να ασχολούμαι λίγο με την καθαριότητα και την προετοιμασία του χωραφιού, γιατί όπως βλέπετε επικρατεί ένα χάος. Λοιπόν, πάρτε καφεδάκι, συντονιστείτε μαζί μου και πάμε να δούμε φιλαράκια μου τι θα κάνουμε στο σημερινό επεισόδιο. Νεράκι έχετε, φαγητό σας έβαλα, χορταράκια σας έβαλα. Τι θέλετε άλλο ρε παραπονιάρες, τι θέλετε από μένα? Α, και τώρα που το είπα έχω έναν παράπονο. Πολλά παιδιά μου ζητάτε περισσότερα βιντεάκια με τις κοτούλες. Καλά ρε παιδιά, είναι δυνατό αντί να προτιμάτε τη δικιά μου σκατοφάτσα, να προτιμάτε αυτές τις σκατοφάτσες εδώ πέρα? Είναι δυνατόν? Πλάκα κάτω παιδιά, μεταξύ μας και εγώ αυτές τις σκατοφάτσες θα προτιμούσα, όχι τη δικιά μου. Ναι. Για πάμε ρε φιλαράκια μου σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα. Εδώ πέρα όπως βλέπετε βρίσκονται τα δεντράκια μας, τα οποία παρεμπιπτόντως παιδιά έχουν πάρει τα πάνω τους. Όπως μπορείτε να δείτε έχουν γεμίσει με καινούρια φιλαράκια. Δείτε εδώ πέρα τι γίνεται. Όλα έτσι, δείτε εδώ τη ροδιά, τι θηρίο έχει γίνει ρε φίλε. Πάμε λίγο. Όλα έχουν αναπτυχθεί πάρα πολύ καλά. Εν τω μεταξύ εννοείται ότι τα έχω κλαδέψει όλα χαμηλά παιδιά, γιατί δεν θέλουμε να είναι χαμηλά τα φύλλα, θέλουμε να είναι από ένα σημείο και πάνω, έτσι ώστε να δυναμώσει το δεντράκι και να ψηλώσει, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έκατσα χτες και έβγαλα τα χόρτα από όλη την πρώτη σειρά μέχρι κάτω, έτσι. Έκατσα σήμερα, τα έβγαλα και αυτά από εδώ, όλα μέχρι κάτω. Βλέπετε είναι πολύ σημαντικό παιδιά να βγαίνουν με τη ρίζα τα χορταράκια, γιατί αλλιώς αν δεν τα βγάλουμε με τη ρίζα πολύ σύντομα θα ξαναγεμίσει εδώ πέρα και δεν κάναμε τίποτα. Κάποια στιγμή που δεν θα φυσάει καθόλου παιδιά, καλό είναι όχι μέσα στις λεκάνες, αλλά εδώ που είναι η γραμμή από το ένα σημείο στο άλλο να βάλουμε ζυζάνι 8, έτσι ώστε να μην βγαίνουν ξανά εύκολα τα χόρτα, αλλά να μην φυσάει, έτσι. Γιατί μπορεί να πάει πάνω στο δεντράκι μας και να μας κάνει ζημιά στο δεντράκι μας. Οπότε αυτό θα το κάνουμε όταν δεν θα φυσάει. Επίσης, μόλις τελειώσω με το ξεχορτάρισμα, θα βάλω και λίπασμα και θα τα αποτίσω παιδιά, εννοείται. Λοιπόν, όπως βλέπετε πήγα να αρχίσω και λίγο εδώ πέρα, αλλά για να μπορέσω να καθαρίσω όλο αυτό το χάος, θα χρειαστεί να μετακινήσω κάποια πραγματάκια από εδώ παιδιά. Βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα εδώ πέρα. Σκέφτομαι να τα φύγω από εδώ όλα και να τα βάλω σε ένα σημείο εκεί πέρα μέχρι να μπορέσω να τα πετάξω, έτσι. Για να μπορέσω να κάνω δουλίτσα εδώ πέρα, να μπορώ να καθαρίσω όλα αυτά τα χόρτα. Και μετά εννοείται ότι θα πάρει σειρά το κοτέτσι μας, γιατί βλέπετε εδώ γίνεται ένας χαμός. Ακόμα λίγο δεν θα βλέπω καν το κοτέτσι παιδιά εδώ πέρα από τα πολλά χόρτα που έχει, δείτε εδώ τι γίνεται. Πρέπει να καθαριστεί όλο εδώ πέρα γύρω. Όπως είπαμε και προηγουμένως φίλοι μου, για να μπορέσω να καθαρίσω και την τρίτη γραμμή με τα δεντράκια, η οποία βρίσκεται ακριβώς εδώ πίσω από τα ξύλα, βλέπετε εκεί και το δεντράκι, θα χρειαστεί να μετακινήσω όλα αυτά εδώ πέρα τα άχρηστα, έτσι. Οπότε βάζουμε γαντάκια και πάμε να αρχίσουμε σιγά σιγά δουλίτσα. Το πρώτο μας φορτίο παιδιά είναι έτοιμο, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, και θα πάμε να το ξεφορτώσουμε εκεί πέρα που σας έδειξα προηγουμένως, έτσι.
few hours later. Επιτέλους φιλαράκια μου, έχω τελειώσει με τα ξύλα. Ήταν πολύ περισσότερα από ό,τι περίμενα, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Δείτε εδώ τι γίνεται. Όλα αυτά ήταν εκεί πέρα, έτσι. Ωραία φίλε, χαμούλης. Όπως βλέπετε φιλαράκια μου δεν έχει μείνει τίποτα. Τώρα αν έμεινε κατά μικρό ξυλαράκι μέσα στα χόρτα θα το βρω καθαρίζοντας. Λοιπόν, τώρα έμειναν όλα αυτά εδώ πέρα όπως μπορείτε να δείτε. Έχει πάρα πολλά πραγματάκια ακόμη. Μέχρι κάτω όπως μπορείτε να δείτε. Λοιπόν, ό,τι χρειάζομαι παιδιά θα το μεταφέρω λογικά από εδώ. Εν τω μεταξύ το nylon που βάλαμε πριν αρκετό καιρό παιδιά έχει κάνει δουλίτσα όπως μπορείτε να δείτε και στο μπροστινό μέρος και στο πλάι αλλά και πίσω. Βλέπετε δεν έχει βγάλει καθόλου χόρτα. Ενώ υπό άλλες συνθήκες εδώ πέρα τώρα θα ήταν δάσος. Όπως είναι και από εδώ δηλαδή. Ενώ βλέπετε είναι πεντακάθαρο. Έτσι. Πάρα πολύ καλό αυτό. Όπως και να έχει, λογικά θα μεταφέρω ό,τι χρειάζομαι εδώ πέρα. Και ό,τι δεν χρειάζομαι από όλα αυτά εδώ πέρα θα το πάω εκεί που πήγαμε τα ξύλα. Έτσι ώστε με την πρώτη ευκαιρία να τα πετάξω για να καθαρίσει εδώ πέρα το χτήμα. Early the next morning. Καλημέρα τσακάκια μου, καινούργια μέρα σήμερα. Βρίσκομαι πάλι στο χτήμα από πολύ νωρίς το πρωί για να συνεχίσω τις εργασίες. Εν τω μεταξύ έχει μαζέψει συννεφάκια, ελπίζω να μην μας κάνει κανένα χαζό. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λίγο τι κάναμε εδώ πέρα μέχρι τώρα. Ναι, υποθέτω φιλαράκια μου ότι αυτό θα πάει πάρα πολύ καλά. Τι λέτε κι εσείς? Εν τω μεταξύ φυσάκι παγωμένος αέρας ρε φίλε. Όπως και να έχει, λοιπόν φιλαράκια μου, όπως έχω πει και προηγουμένως, έχω έρθει πολύ νωρίς το πρωί και έχω αρχίσει το ξεχορτάριασμα σε όλη αυτή την ευθεία εδώ πέρα. Και έχω φτάσει μέχρι εκείνο το σημείο εκεί πέρα που είναι αυτά τα σκουπίδια, τα οποία θα τα μαζέψω και θα τα πετάξω εκεί πέρα που πετάξαμε και τα ξύλα. Εν τω μεταξύ πήρα και τον τεχνικό για τις φρέζες τηλέφωνο. Ο άνθρωπος είναι πνιγμένος, περιμένω τηλεφώνημα του για να μου πει πότε να τις πάω. Λοιπόν, η ζημιά μας ουσιαστικά, παιδιά, είναι αυτή εδώ πέρα. Μου έχει πετάξει αυτό εδώ πέρα το κετσέ από αυτό το σημείο εδώ μέσα. Έχει χάσει το λάδι όλο από την κορώνα. Τώρα δεν ξέρω, κετσέ το λέτε, νομίζω τσιμούχα το λέτε, κάτι τέτοιο το λέτε. Δεν ξέρω πώς το λέτε, τέλος πάντων. Εμείς το λέμε κετσέ αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα. Ουσιαστικά η ζημιά μας αυτή είναι. Η κορώνα, από όσο ξέρω, είναι μια χαρά. Όπως βλέπετε, μάλλον έχει χωρίσει το ένα μέρος από τα μαχαίρια εδώ πέρα. Γιατί οι υπόλοιπες, όπως βλέπετε, είναι ξεχωριστά από αυτό. Μάλλον επειδή πέταξε αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω. Θα μας πει ο τεχνικός όταν τις πάω. Γιατί εγώ δυστυχώς δεν έχω τις γνώσεις για να τις επισκευάσω. Και αυτός είναι και ο λόγος που θα τις στείλω σε τεχνικό, έτσι. Αυτά για την ώρα εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτά που έχω κρατήσει, φιλαράκια μου, τουλάχιστον προσωρινά, είναι αυτά που έχω βάλει εδώ. Όλα τα υπόλοιπα από εδώ θα τα πετάξω, εννοείται. Βλέπετε έχει διάφορα σκουπιδάκια εδώ. Και αυτά εδώ πέρα θα τα αποθηκεύσω κάπου, θα δω τι θα κάνω. Έχει αρκετά πραγματάκια ακόμη βασικά, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Έχει πολύ πράγμα παιδιά. Χαμός γίνεται ακόμη. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά όλα εδώ πέρα που βλέπετε εντωμεταξύ είναι τενεκεδάκια. Έτσι, που ήταν σκορπισμένα μέσα στο χτήμα. Τέλος πάντων. Έχω αφαιρέσει και τις τριανταφύκες από εδώ παιδιά. Για λόγους καθαριότητας. Αλλά και για λόγους υγρασίας. Γιατί ολόχρονα ήταν βρεγμένο εδώ πέρα το χώμα. Το χειμώνα λόγω του ότι έβρεχε και το καλοκαίρι λόγω του ότι πότιζα. Και κάποια στιγμή θα μου δημιουργούσε πρόβλημα στο σπίτι, θα τραβούσε η υγρασία. Οπότε προτίμησα να τις βγάλω και να καθαρίσω εδώ πέρα το χώρο όπως βλέπετε. Έτσι. Δείτε μια ματιά τι γίνεται εκεί πέρα, παιδιά. Δείτε εδώ. Χαμός ρε φίλε. Να δούμε πότε θα τα καταφέρω να τα πετάξω όλα αυτά. Θα δείξει. Τέλος πάντων, πάμε σιγά σιγά πίσω στη δουλίτσα. Πριν μας κάνει κανένα τρελό ο καιρός. Ναι. Έχω ήδη γεμίσει παιδιά εδώ πέρα όπως βλέπετε. Και προβλέπω ότι θα γεμίσω αρκετές ακόμη φορές από ό,τι βλέπω εδώ πέρα. Ναι, άκυρο. Μόλις ένιωσα την πρώτη σταγόνα. Μάλλον ο καιρός έχει άλλα σχέδια. Τέλος πάντων, πάμε λίγο στα γρήγορα να δούμε τι θα κάνουμε εδώ πέρα.
Τελικά, παιδιά, ήταν απλά για να μου φτύσει. 5 σταγόνες έκανε όλες και όλες. Γενικά προσπαθώ όσο γίνεται, παιδιά, να κάνω και ανακύκλωση. Όπως βλέπετε, έχω χωρίσει εκεί πέρα τα πλαστικά. Και εδώ έχω ξεχωρίσει τα γιαγιά. Έχω βάλει και κάποια χαρτόνια και κάτι τέτοια μέσα σε κάτι σακούγια. Ορίστε, εδώ πέρα είναι τα γιαγιά, παιδιά, όπως μπορείτε να δείτε. Θα προσπαθήσω να βγάλω προσεκτικά και αυτά από εδώ που είναι σπασμένα, να τα βάλω και αυτά εκεί, έτσι ώστε να τα πάρω για ανακύκλωση. Και γενικά θα προσπαθήσω να ξεχωρίσω ό,τι γίνεται εδώ πέρα, όσο μπορώ βέβαια, έτσι. Έχουν μείνει ακόμα αρκετά πραγματάκια εκεί πέρα. 3 hours later. Ο καιρός, παιδιά, μάλλον ξαναμετάνιωσε, άρχισε πάλι να ξαναγεμίζει, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Λοιπόν, το μόνο που έχει μείνει να κάνω τώρα, παιδιά, είναι να αρχίσω ξανά το ξεχορτάριασμα εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο, για να δω αν έχει μείνει τίποτα άλλο γκρεμμένο εδώ πέρα. Και μετά θα αρχίσουμε με το κοντέτσι. Ω, μαλάκια. Hello, baby! Λοιπόν, φιλαράκια μου, ακόμα μια καινούργια μέρα εδώ στο χτήμα. Όπως βλέπετε, άρχισα σιγά σιγά να μαζεύω όλα αυτά τα χορταράκια που έχω βγάλει. Έτσι. Συνεχίζεται, εννοείται, η σκληρή δουλειά για προετοιμασία και καθαριότητα του χωραφιού. Ελάτε λίγο μαζί μου να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Το ξεχορτάριασμα, φιλαράκια μου, έχει ολοκληρωθεί, όπως μπορείτε να δείτε, και στις 3 γραμμές. Έτσι. Το μόνο που μένει τώρα είναι να κάτσω να μαζέψω όλα αυτά τα βουναλάκια με τα χόρτα που έχουμε κάνει. Δείτε πόσο όμορφα είναι τώρα, ρε φίλε, πόσο έχει ανοίξει ο χώρος. Δεν είναι πολύ καλύτερα, ρε παιδιά, από πριν? Νομίζω ότι αξίζει σκληρή δουλειά, έτσι. Τα τενεκεδάκια, παιδιά, τα έχω πάει ήδη για ανακύκλωση, έτσι. Και έχω αρχίσει σιγά σιγά και στο κοτέτσι, όπως μπορείτε να δείτε, έχει καθαρίσει ήδη το μισό, έτσι. Άρχισα από εδώ στο πλάι, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Ορίστε. Άρχισα από εδώ στο πλάι, έχει καθαρίσει όλο. Και συνέχισα από εδώ, και αυτά είναι βουναλάκια, όπως βλέπετε, που πρέπει να μαζευτούν. Συνέχισα από εδώ και μου έμεινε εκείνη η μεριά από εκεί ουσιαστικά. Καλημέρα, κοτούλες. Πάλι τρώτε? Καλά, τι άλλο θα κάνατε εσείς? Τέλος πάντων. Λοιπόν, τώρα έχει μείνει ουσιαστικά, παιδιά, αυτή η μεριά από εδώ. Όπως μπορείτε να δείτε, μάζεψα και τα σακούγια που ήταν εδώ πέρα να πάνε να πεταχτούν κι αυτά. Έμεινε αυτή η μεριά από εδώ ουσιαστικά. Δείτε τι γίνεται εδώ, ρε φίλε. Και λίγο εκεί πέρα και λίγο πίσω, τέλος πάντων. Θυμάστε όλα αυτά τα πλαστικά που είχα εδώ πέρα? Λοιπόν, τα έχω μαζέψει. Έχω πάει ήδη τα μισά για ανακύκλωση σε κάδους για πλαστικά. Έχω μείνει αυτά τα 4 σακουλάκια εδώ πέρα, τα οποία θα τα πάω μετά που θα φύγω. Και έχω μείνει και τα τζάμια εκεί πέρα, τα οποία θα τα μαζέψω όλα σιγά σιγά να πάνε και αυτά για ανακύκλωση. Και όλα καλά, παιδιά, συνεχίζουμε τη σκληρή δουλειά. Πάω να μαζέψω όλα αυτά που είναι πίσω και μετά να συνεχίσω το ξεχορτάριασμα εκεί πέρα. Είμαι στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσω, φιλαράκια μου, ότι μόλις ολοκλήρωσα το ξεχορτάριασμα. Όπως βλέπετε, είναι όλα πεντακάθαρα και στο κοντέτσι. Έμεινε μόνο αυτό το σημείο εδώ πίσω, το οποίο θα καλλιεργηθεί με τις φρέζες όταν και εφόσον φτιαχτούν. Έβαλα, όπως βλέπετε, και το λιπασματάκι μου στα δεντράκια μου, όλα παντού. Και τώρα θα πάω να ανοίξω τους διακόπτες από εκεί, έτσι ώστε να ανοίξω το νερό να ποτίσουμε κιόλας τα δεντράκια μας, γιατί θέλουν νεράκι, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Για πάμε σιγά σιγά να τα δούμε και εκεί λίγο από πιο κοντά. Οπα. 2 και 3 εδώ πέρα. Και έχουμε ακόμα ένα εδώ, 4. Αυτό πάει στα σταφυλάκια μας εδώ πέρα, όπως βλέπετε. Ορίστε, έχει καθαριστεί ο χώρος όλος εδώ πίσω. Έτσι. Έχω καθαρίσει από εδώ, όπως βλέπετε. Βλέπετε πόσο όμορφα έχει ανοίξει ο χώρος τώρα μέχρι κάτω. Έχει καθαρίσει όλο. Εδώ μπροστά δεν έχει μείνει τίποτα. Και από εδώ στην άλλη μεριά, όπως βλέπετε, είναι πεντακάθαρα. Οι κοντούλες μας εδώ πέρα τι κάνουν? Κοντούλες! Άλλες στο νερό, άλλες στο φαγητό. Καλά να φάμε, καλά να πιούμε εδώ πέρα. Μια χαρά. Αυτά είναι. Τα δεντράκια μας, φίλοι μου, όπως βλέπετε, πίνουν κανονικότατα το νεράκι τους. Έχουν μια πάρα πολύ καλή ανάπτυξη.
όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Μια χαρά παιδιά. Πάνε πάρα πολύ καλά. Τέλεια, τέλεια. Το μόνο πραγματάκι φίλοι μου που δυστυχώς δεν καταφέρα να κάνω ήταν το να στείλω τις φρέζες μου για επισκευή. Εντάξει παιδιά, εννοείται ότι εγώ ευθύνομαι γι' αυτό. Πήρα τον άνθρωπο τελευταία στιγμή. Τώρα γενικότερα είναι και η περίοδος που όλοι ετοιμάζονται να καλλιεργήσουν τα χωράφια τους. Οπότε δεν είμαι ο μόνος που μένω τελευταία στιγμή. Γι' αυτό και δεν μπορούσε ο άνθρωπος. Μου είπε λογικά ότι θα με πάρει τηλέφωνο από εβδομάδας. Εντάξει, αναγκαστικά θα περιμένω παιδιά, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Το σημερινό επεισόδιο θα τα αφήσουμε μέχρι κάπου εδώ. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια παιδιά πώς σας φάνηκε η δουλίτσα που κάναμε στο χτήμα και γενικότερα αν θέλετε και κάτι άλλο να μου προτείνετε. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου όλους εσάς που το παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος και εμείς φιλαράκια μου τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε